Λοιπόν, καλησπέρα σας και πάλι εδώ στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Σας ευχαριστούμε που είστε και απόψε κοντά μας. Σήμερα κλείνει ένας κύκλος ομιλιών αφιερωμένος στο Ρήγα Βελεστινλή και η θεματική που έχουμε επιλέξει να σας παρουσιάσουμε είναι ο Ρήγας και ο κύκλος της Βιέννης. Ομιλήτρια, η καθηγήτρια νεοελληνικής λογοτεχνίας Ελένη Κουρματζή. Επισκέπτρια καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Άγιος Κύριλλος και Άγιος Μεθόδιος στο Βελίκο Τύρνοβο της Βουλγαρίας. Την κυρία Κουρματζή καλωσορίζουμε και πάλι εδώ σε αυτή τη βιβλιοθήκη. Επίσης, καλωσορίζουμε το σπουδαίο μας ηθοποιό, τον κύριο Νίκο Ψαρά, ο οποίος θα αναγνώσει επιλεγμένα κείμενα κατά τη διάρκεια της ομιλίας και θα ζωντανέψει έτσι το κείμενο και την εποχή. Με τη βοήθειά τους, λοιπόν, θα μεταφερθούμε στη Βιέννη του 18ου αιώνα και θα γνωρίσουμε το κλίμα μέσα στο οποίο διαμορφώθηκε εκεί ένας συνωμοτικός κύκλος προσώπων, ένα επαναστατικό κίνημα, θα λέγαμε, με πρωτεργάτη το Ρήγα και με στόχο την απελευθέρωση της Ελλάδος. Με την ευκαιρία αυτή, να σας ενημερώσω ότι η συγκεκριμένη ομιλία της κυρίας Κουρματζή έχει ζητηθεί να παρουσιαστεί τον Ιούνιο και στην Τεργέστη, σε ειδική επετειακή εκδήλωση που οργανώνεται από την κοινότητα των Ελλήνων Ορθοδόξων για τα 220 χρόνια από το θάνατο του Ρήγα και των συντρόφων του. Επίσης, έχουμε τη χαρά να σας ανακοινώσουμε ότι με αφορμή τον πρώτο κύκλο ομιλιών που είχαμε εδώ στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη με θέμα τον νεοελληνικό διαφωτισμό, έχει ολοκληρωθεί η πρώτη έκδοση της βιβλιοθήκης με τίτλο «Έρωτος αποτελέσματα». Βρίσκεται εκεί. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτή την έκδοση. Είναι ουσιαστικά η ανατύπωση του παλιού κειμένου του «Έρωτος αποτελέσματα», που αποτελεί και το πρώτο ουσιαστικά κείμενο νεοελληνικής λογοτεχνίας εκείνης της περίοδου, και την επιμέλεια, τη φιλολογική επιμέλεια και την εισαγωγή την έχει κάνει εδώ η κυρία Κουρματζή. Το λόγο, λοιπόν, το δίνουμε στην κυρία Κουρματζή και μετά στον κύριο Ψαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητή κυρία Γεροντοπούλου, κύριε Παυλοϊωαννίδη, εκ μέρους του Ίδρυματος Ωνάση, αγαπητοί φίλοι, γνωστοί, άγνωστοι, πραγματικά είμαι συγκινημένη και ευχαριστώ πάρα πολύ την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Ωνασίου Ιδρύματος και της Βιβλιοθήκης Συνάμα, που με έχει εντάξει στα αγαπητά πρόσωπα προκειμένου να εκθέτω θεματικές που αφορούν τη μεγάλη θεματική που λέγεται νεοελληνικός διαφωτισμός. Το σημερινό μας θέμα αφορά το Ρήγα. Είναι η τέταρτη, όπως ακούσαμε, διάληξη, ανάπτυξη που γίνεται σχετικά με το Ρήγα και όπου κλείνει και αυτή η θεματική. Η ομιλία μου, λοιπόν, ορίζεται στον τίτλο «Ο Ρήγας και ο κύκλος της Βιέννης». Όλοι έχουμε ακούσει για το Ρήγα, όπου ο Ρήγας είναι ένα πρόσωπο ιστορίας, ένα ιστορικό πρόσωπο που έγινε όμως και ένας μεγάλος θρύλος και έφτασε σε εμάς. Πριν εισέλθουμε στο θέμα μας, θα ήθελα να κάνω και θεωρώ χρήσιμο μια μικρή εισαγωγή για τον ελληνισμό της Διασποράς κατά την προεπαναστατική περίοδο και να δούμε το ρόλο που έπαιξαν οι Έλληνες μπροστά στα τεκτενόμενα της εποχής, τα οποία και διαμόρφωσαν την ελληνική συνείδηση που κατέληξε στην Ελληνική Επανάσταση. Γνωρίζουμε ότι το 1780 ο αυτοκράτορας της Αυστρο-Ουγγαρίας, Ιωσήφ ο Δεύτερος, πάβει να συγκυβερνά με τη μητέρα του Μαρία Θηρεσία και γίνεται ο μοναδικός διαχειριστής του αυτοκρατορικού θρόνου. Αμέσως μετά εκδίδει δύο διατάγματα. Το ένα είναι περί ελευθεροτυπίας, 11 Ιουνίου 1781, και το άλλο περί ανεξαθρησκείας, 3 Οκτωβρίου 1781, με απότερο στόχο να αναπτυχθεί στο κράτος του η ελεύθερη σκέψη και να περιοριστεί ο αυστηρός έλεγχος που ασκούσε ο καθολικισμός σε κοινωνικές και πνευματικές πλευρές της αυτοκρατορίας. Με τον τρόπο αυτό εγκαινιάζεται ένα φιλελεύθερο καθεστώς, το οποίο ισχύει κατά ανάγκη και για τους Έλληνες της Βιέννης, οι οποίοι όμως είχαν ήδη επιτύχει αυτοκρατορικά προνόμια για την παροικία τους από την πρώην αυτοκράτορα Μαρία Θηρεσία, ώστε να ενδυναμωθεί
ο παροικιακός ελληνισμός αυτής της πόλης. Πράγματι, μετά από τα διατάγματα του Ιωσήφ του Δευτέρου, παρατηρείται αθρώα έλευση Ελλήνων λογίων στην Βιέννη, όπως για παράδειγμα του Γιαννιώτη ιδιότυπου εκδότη Πουλιζόη Λαμπανιτζότη, που έρχεται στην πόλη αυτή το 1781 ή το 1782, προερχόμενος από τη Βενετία, και επίσης του Ζακυνθινού λογίου τυπογράφου Γεωργίου Βεντότη, ο οποίος φτάνει στη Βιέννη στα τέλη του 1781 από τη Βενετία μέσω Βουδαπέστης. Από το 1783 λοιπόν και εξής, οι δύο προαναφερθέντες λόγοι, Λαμπανιτζότης και Βεντότης, πρόκειται να συνεργαστούν σε διάφορες εκδόσεις. Το 1787 εγκαθίσταται επίσης στη Βιέννη μέσω Πολτάβας ο μετέπειτα περιώνυμος Αθανάσιος Ψαλίδας, ο οποίος αργότερα θα εργαστεί στο τυπογραφείο του Baumeister 1790 έως 1795 και παράλληλα θα σπουδάσει φιλοσοφία. Εδώ λοιπόν αυτή την εποχή καταφθάνει από το Βουκουρέστι και ο Ρήγας Βέλας στην Λύς το 1790 και εκδίδει στη Βιέννη το έργο του «Φυσικής Απάνθισμα» στο τυπογραφείο Τράτνερ και το επόμενο έργο «Το Σχολείο των Τελικάτων Εραστών» τυπογραφείο Baumeister. Το ίδιο έτος, μέσα σε αυτό το φιλελεύθερο καθεστώς που υπάρχει, έρχονται στη Βιέννη και οι προοδευτικοί, σε εισαγωγικά ιερομόναχοι, Γρηγόριος Κωνσταντάς και Δανιήλ Φιλιππίδης, οι οποίοι και τυπώνουν το πρωτοποριακό για την εποχή έργο «Νεωτερική Γεωγραφία» τυπογραφείου Τράτνερ. Κατά την ίδια λοιπόν εποχή εγκαθίσταται εδώ και ο Κύπριος Ιωάννης Καρατζάς, μελλοντικός συμμάρτυρας του Ρήγα, ο οποίος το 1792 συνέβαλε στην έκδοση των έργων «Εισαγωγή λογική» του Γεωργίου Σουγδουρή και «Κέβητους του Θηβαίου Πίναξ» και τα δύο έργα τυπωμένα στο τυπογραφείο του Baumeister. Αλλά από το 1792 και εντεύθεν το τυπογραφείο Baumeister διαχειρίζονται οι αδελφοί Μαρκίδες Πούλιου, δύο πρόσωπα, τα οποία στη συνέχεια θα ενταχθούν στο συνωμοτικό κύκλο του Ρήγα και οι οποίοι δύο αδελφοί εκδίδουν στη Βιέννη το 1790 την εφημερίδα με τον τίτλο Εφημερής. Είναι η πρώτη ελληνική εφημερίδα που καταφέρουν οι δύο αδελφοί και εκδίδουν στην πόλη αυτή. Γύρω λοιπόν από τα προαναφερθέντα τυπογραφία, δηλαδή στο τυπογραφείο του Baumeister, το τυπογραφείο του Βεντότη και το άλλο των Μαρκίδων Πούλιου, τα οποία τυπογραφία εκδίδουν ελληνικά βιβλία και φυλάδια, σχηματίζονται κύκλοι λογίων και νεωρών σπουδαστών της Βιέννης. Χαρακτηριστικά εδώ αναφέρουμε τη διδακτορική διατριβή του πρώην φοιτητή της Ακαδημίας της Βιέννης Αθανασίου Ψαλίδα με τον τίτλο «Αληθής Ευδαιμονία ή τη βάσης πάσης θρησκείας» εν Βιέννη 1791 και επίσης και τους λόγιους συναντούμε εδώ τον Ιωάννη Καρατζά, τον Κωνσταντίνο Δούκα Χατζημεχαήλ, τον Γεώργιο Θεοχάρη, τρία άτομα που συλλαμβάνονται με το κίνημα του Ρήγα. Στη Βιέννη όμως σειραίουν διαδοχικά και άλλα ριζοσπαστικά πρόσωπα. Είναι πρόσωπα τα οποία θα παίξουν βασικό ρόλο στην κίνηση αυτή, στην κίνηση του Ρήγα. Έτσι συναντούμε τους Γιαννιώτες με το όνομα Κυρίτσης Χατζηπολίζου και Δημήτριος Νικολίδης, οι οποίοι είναι δόκτορες της ιατρικής της Βιέννης, συμμετέχοντες μετά στο κίνημα του Ρήγα, καθώς και ο Ιωάννης Εμμανουήλ Καστοριανός από την Καστοριά, που έρχεται στην ίδια πόλη μαζί με τον Γεώργιο Σακελάριο, επίσης από την Κοζάνη, όλοι συμμετέχονται στη συνέχεια στο κίνημα του Ρήγα. Από τους προαναφερθέντες, οι τρεις πρώτοι βρίσκονται στη Βιέννη το 1791 έως το 1792, ενώ ο τέταρτος, ο Σακελάριος, έρχεται για να σπουδάσει ιατρική, χωρίς όμως να αποκλείουμε να είχε έρθει και πρώτο 1791 στην πόλη αυτή.
Τα ριζοσπαστικά χαρακτηριστικά του περιβάλλοντος αυτού, το οποίο περιβάλλον ακούγεται συμβατικά ως κύκλος της Βιέννης, είναι ένας στενός κύκλος γνωριμιών και φαίνονται επίσης μέσα σε μια βιβλιογραφική παραγωγή και ιδιαίτερα στις αφιερώσεις που έχουμε βιβλίων προς πρόσωπα τα οποία έχουν συνεισφέρει σε διάφορους πολέμους εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, καθώς επίσης αυτού το διακρίνεται και στα προήμια όπου επίμονα τονίζεται η ανάγκη της ανόρθωσης του πεπτοκότους γένους κατά την ορολογία της εποχής. Δηλαδή της πνευματικής αφύπνισης του νέου ελληνισμού με υπονοούμενη την ταυτόχρονη κατάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Συναντούμε λοιπόν στο προήμιο προς τους αναγνώστες του έργου «Φυσικής απάνθισμα» του Ρίγα, τυπογραφείο Τράτνερ, Βιέννη 1790, το εξής. Κάθε νουνεχής φιλόπατρης λυπείται βλέποντας τους δυστυχείς απογόνους των ευκλεεστάτων Αριστοτέλους και Πλάτωνος, οι πάντοι γεγυμνωμένους από την ιδέα της φιλοσοφίας. Όντας φύση φιλέλλην, δεν ευχαριστήθην μόνον απλώς να θρηνήσω την κατάσταση του γένους μου, αλλά και συνδρομήν να επιφέρω. Αλλά ας καταβάλουμε ευμενώς έκαστος έρανον ό,τι βούλεται, όπου βοηθούμενον πάντα χώθε να αναλάβει το πεπτοκός ελληνικών γένος. Ένα ακόμη ριζοσπαστικό προήμιο με τον τίτλο «Το Αναγιγνώσκοντι» απαντά επίσης στο έργο του Αθανασίου Ψαλίδα με τον «Εισαγωγή μαθηματική ή τη αριθμητική εις χρήσιν των πρωτοπύρων», Βιέννη 1791, στο οποίο ο συγγραφέας σημειώνει «Αυτή η Ελλάς εστάθη αρκετή εις το να δώσει νόμους, εις το να διορθώσει τα βάρβαρα ήθη των Ρωμαίων, δηλαδή Λατίνων και των λοιπών. Αυτή τέλος πάντων εστάθη σχεδόν όλου του κόσμου οδηγός της ευτυχίας, υπερασπιστής λόγοτη και έργο της ελευθερίας. Αλλά αυτή η θαυμαζομένη Ευρώπη δια της Ελλάδος ευεργησίας δεν μπόρεσε να την αντευεργετήσει καν το εκατοστημόριον, ούτε η θέλησε να ανασηκώσει το ζυγόν αυτής, καν μικρό το δακτύλο, ιδούσα αυτήν πεπτοκυίαν και βοηθείας χρήζουσιν. Ας αφήσουμε δε την Ευρώπη, ούτω κομπάζωσαντε και αυχουμένην, και ας έλθουμε στην εξέταση της μετακομίσεώς την και μεταβολής των πραγμάτων, η οποία κάνει τους περισσότερους να εκπλήττονται. Τάλαινα Ελλάς, η άραση τα πεπρωμένα είναι. Οι πατριωτικοί κύκλοι των ελληνικών παροικιών της Ευρώπης κατά τέλη του 18ου αιώνα και οι εκεί ομογενείς βρίσκονται λοιπόν κοντά στα πράγματα και είναι σε θέση να σταθμίζουν τις πολιτικές καταστάσεις της εποχής. Ζουν συσπηρωμένοι στις κοινότητές τους. Η συνοχή αυτή διαμορφώνει την παροικία σε ένα ενιαίο και συμπαγές σύνολο που εύκολα ηλεκτρίζεται, ενώ η στενή επικοινωνία των παροικιών αυτών μεταξύ τους ενοποιεί τα ιδανικά και τις φιλοδοξίες, καλλιεργεί την άμυλα της φιλογένειας και είναι ικανή να κινητοποιήσει σε μια ενιαία προσπάθεια όλες τις σκόρπιες δυνάμεις των ομογενών, ολόκληρη τη μεγάλη Ελλάδα, σε εισαγωγικά, του ελληνισμού της Διασποράς. Ήταν επόμενο λοιπόν ο ελληνισμός της Διασποράς να πρωτοστατήσει και τώρα όχι μονάχα στην πνευματική αναγέννηση και στους νέους προσανατολισμούς του γένους, αλλά και στις απελευθερωτικές ενέργειες. Στην Ιταλία προπάντων πρέπει να έγιναν ζωηρότατες δημόσεις τώρα με την κάθοδο των Γάλλων. Στα μεγάλα εμπορικά και πνευματικά κέντρα της Ιταλίας, όπως τη Βενετία, την Πάντοβα, την Πίζα, το Λιβόρνο και αλλού, παντού ακμάζουν πολυάριθμες ελληνικές κοινότητες, κέντρα εμπορικής και πνευματικής δραστηριότητας, με μικρή παράδοση και μεγάλη ακτινοβολία. Και όλη η Ιταλία τώρα ζει με τη μέθη των εικόνων του Βοναπάρτη, του φιλογαλλικού ενθουσιασμού και του επαναστατικού αναβρασμού των ελληνικών παροικιών της Ιταλίας. Χαρακτηριστική περίπτωση, που δεν ήταν ασφαλώς και η μόνη, μας δείχνουν οι κινήσεις των νεαρών σπουδαστών της Πάντοβα και των πατριωτών της Βενετίας, όπου ανάμεσα σε άλλους
πρωτοστατεί και κινδυνεύει για σύλληψη αρχές του 1797 ο γνωστός μετέπειτα ποιητής και λόγιος Ιωάννης Βιλαράς. Οι κομπανίες λοιπόν των γρικών πραγματευτάδων έχουν δημιουργήσει ανθυρότητες παροικίες σε όλη τη Βόρεια Βαλκανική και την Κεντρική Ευρώπη. Οι εστίες αυτές, διασπαρμένες σε όλο το μήκος των οδικών αρτηριών που συνδέουν τη Δυτική με την Ανατολική Ευρώπη, τη Μεσευρώπη με τη Μεσόγειο, τη Δύση με την Ανατολή, δημιουργούν ένα πυκνό δίκτυο ελληνικής επικοινωνίας που αρχίζει από την Ιταλία, ανεβαίνει στη Βενετία και στα Δαλματικά παράλια, εισχωρεί βορειότερα από τη Βιέννη ως τη Λειψία και το Άμστερνταμ και νοτιότερα ως το Βελιγράδι, διατρέχει και διακλαδίζεται σε όλο το μήκος του Δούναβη, ώσπου βγαίνει στη Μαύρη Θάλασσα για να συνδεθεί έπειτα με τη σκυθική Ελλάδα της Κριμαίας και με τις πολυάριθμες παροικίες των Ελλήνων της Ρωσίας. Το κέντρο αυτού του δικτύου που διακλαδίζει τις αρτηρίες του πάνω από τα σύνορα των κρατών είναι φανερό πως βρίσκεται στην Αυστρία. Τα εμπορικά καραβάνια ανεβοκατεβαίνουν από την Αυστρουγγαρία στη Μακεδονία, ενώ από την Τεριέστη τα εμπορικά καράβια πηγαινοέρχονται στα ελληνικά λιμάνια και στις θάλασσες της Ανατολής. Η Αυστρία την εποχή αυτή αγωνίζεται στο Ρήνο και τη Βόρεια Ιταλία να συγκρατήσει τους Γάλλους. Υποχωρεί και ταπεινώνεται και την άνοιξη του 1797 αναγκάζεται να υπογράψει στα πρόθερα σχεδόν της Βιέννης μια αβέβαιη ανακοχή με τον Βοναπάρτη. Η εμπόλεμη περίοδος παρατείνεται έως τον Οκτώβριο του 1797, οπότε και θα κλείσει η εμπόλεμη περίοδος με τη συνθήκη τη γνωστή του Κάμπο Φόρμιο. Συνθήκη του Κάμπο Φόρμιο, 27 Οκτωβρίου 1797. Η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας των Ρωμαίων βασιλιάς της Ουγγαρίας και της Βοημίας και η Γαλλική Δημοκρατία, επιθυμώντας να εδραιώσουν την ειρήνη των οποίων τα θεμέλια είχαν τεθεί στις προκαταρτικές υπογεγραμμένες δηλώσεις στο σατό του Έκενβαλτ κοντά στο Λέοβεν στη Στηρία στις 18 Απριλίου 1797, διορίζουν για τους πληροξήσιους τους τα ακόλουθα. Άρθρο 1. Θα υπάρχει για το μέλλον και για πάντα μια σταθερή και απαραβίαστη ειρήνη μεταξύ της αυτού μεγαλειότητας του αυτοκράτορα των Ρωμαίων, βασιλέως της Ουγγαρίας και της Βοημίας, ομού των κληρονόμων και των διαδόχων του και της Γαλλικής Δημοκρατίας. Άρθρο 3. Η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας, βασιλιάς της Ουγγαρίας και της Βοημίας, παραιτείται για τον εαυτό του και τους διαδόχους του υπέρ της Γαλλικής Δημοκρατίας όλων των δικαιωμάτων και των τίτλων του στις πρώην βελγικές επαρχίες, γνωστές υπό την ονομασία των Αυστριακές Κάτω Χώρες. Η Γαλλική Δημοκρατία θα διαθέτει αυτές τις χώρες για πάντα, με πλήρη κυριαρχία και ιδιοκτησία και με όλα τα εδαφικά πλεονεκτήματα τα εξ αυτών προκείμενα. Άρθρο 5. Η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας, βασιλιάς της Ουγγαρίας και της Βοημίας, συνενεί ότι η Γαλλική Δημοκρατία θα πρέπει να κατέχει με πλήρη κυριαρχία τα πρώην βενετικά νησιά του Λεβάντε, Ήτη, Κέρκυρα, Ζάκυνθο, Κεφαλονιά, Σάντα Μάουρα, δηλαδή Λευκάδα, Τσιρίγο, δηλαδή Κύθυρα, και τις λοιπές εξαρτώμενες υπό αυτόν νήσους, καθώς και το Βουρθωτό, την Άρτα, τη Βόνιτσα και όλα γενικώς τα πρώην ενετικά εδάφη στην Αλβανία, τα οποία βρίσκονται κάτω από το κόλπο του Δρήνου. Άρθρο 6. Η Γαλλική Δημοκρατία συνενεί ότι η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας και ο βασιλιάς, θα πρέπει να κατέχει με πλήρη κυριαρχία και ιδιοκτησία τις χώρες που ορίζονται στη συνέχεια. Ιστρία, Δαλματία, πρώην βενετικά νησιά της Αδριατικής, τα παράλια του Κατάρο, την πόλη της Βενετίας, λίμνες και πεδιάδες που περιλαμβάνονται μεταξύ των κληρονομικών κρατών της αυτού μεγαλειότητας του αυτοκράτορα και του βασιλιά, της Αδριατικής θάλασσας και μια γραμμή που ξεκινάει από το Τυρόλο και ακολουθεί το ρεύμα πέρα από την Κορδόλα και καταλήγει στην αριστερή όχθη των εκβολών του Μεγάλου Πάδου. Άρθρο 7. Η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας βασιλιάς της Ουγγαρίας και της Βοημίας, παραιτείται διαπαντός ο ίδιος και η διάδοχή του των δικαιωμάτων και των τίτλων που απορρέουν επί των πρώην κτημάτων και χωρών, τα οποία κατήχε προπολεμικός
και τώρα αποτελούν μέρος της δημοκρατίας της Κισαλπίας, παραχωρώντας πλήρη κυριαρχία και ιδιοκτησία με όλα τα εδαφικά πλεονεκτήματα που προκύπτουν από αυτήν. Άρθρο 8. Η αυτού μεγαλειότητα, ο αυτοκράτορας βασιλιάς της Ουγγαρίας και της Βοημίας, αναγνωρίζει τη δημοκρατία της Κισαλπίας ως ανεξάρτητη δύναμη. Σε όλο αυτό το διάστημα όμως, 1796 έως 1797, η Αυστρία ζει την ανησυχία και την αβεβαιότητα των ηττημένων, ενώ η διάβρωση που ασκούν στην κοινή γνώμη οι γαλλικές ιδέες και οι επιτυχίες των γαλλικών όπλων ογκώνουν υπόκουφα την αγωνία της αναμονής του μοιραίου τέλους της. Φαίνεται προς αυτόν τον φιλογαλλικό ενθουσιασμό, λίγος πολύ, τον συμμερίζονται κι άλλα ανησυχα στοιχεία και υπόδουλοι λαοί της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας και της τουρκοκρατούμενης Βαλκανικής. Αν η Αυστριακή Μοναρχία ανησυχεί για την πειθαρχία των υπηκόων της, ο Σουλτάνος όμως προπολού ήδη αδυνατεί να ελέγχει τις βόρειες βαλκανικές επαρχίες του, όπου κυριαρχεί ουσιαστικά η επανάσταση του Πασβάνογλου. Στη Βιέννη και στα άλλα μεγάλα κέντρα της Αυστρο-Ουγγαρίας, ακόμη και στην Κωνσταντινούπολη, τη Σμύρνη και τα άλλα κέντρα της Ανατολής, οι Έλληνες έμποροι ένας-ένας, με μια εικονική χρεοκοπία, την εποχή που μιλάμε είναι η εποχή του Ρίγα, εικονική χρεοκοπία, κάθε τόσο κλείνουν τις μεγάλες τους επιχειρήσεις, συγκεντρώνουν και φυγαδεύουν τις τεράστιες περιουσίες τους και αρχίζουν από παντού να σειραίουν στους ελεύθερους λιμένες της γαλλοκρατούμενης Ιταλίας για να περιμένουν εκεί την απελευθέρωση της πατρίδας. Το φαινόμενο αυτό, οι εικονικές χρεοκοπίες και η ύποπτη εξαγωγή χρημάτων ανησυχεί και απασχολεί συχνά τις αυστριακές αρχές. Εντείνουν την παρακολούθηση των Ελλήνων εμπόρων, υποψιάζονται και ελέγχουν όλες τις κινήσεις των μεταναστών. Ουσιαστικά, ένα τεράστιο σε έκταση κίνημα έχει προπαρασκευαστεί, ογκώνεται, εξαπλώνεται και είναι έτοιμο να ξεσπάσει. Δεν ήταν ασφαλώς ο Ρήγας εκείνος που το υποκίνησε αυτό το κίνημα σε όλη αυτή την έκταση. Και ούτε μπορούσε ίσως ένας άνθρωπος σε όλα τα πέρατα του ελλαδικού και εξωελλαδικού ελληνισμού να το υποδαβλήσει. Μέσα σε αυτή τη βαθιά αναταραχή των πνευμάτων και των λαών, σε όλη αυτή τη φιλογαλλική και επαναστατική κίνηση που ασυντόνιστα κατά καιρούς και κατά τόπους εκδηλώνεται, μία επιμέρους έκφραση, εκδήλωση αποτελεί και ο Ρήγας. Τι όμως είχε οργανώσει ο Ρήγας? Δεν είμαστε σε θέση δυστυχώς να το γνωρίζουμε και ίσως δεν θα το μάθουμε ποτέ με ακρίβεια και με βεβαιότητα και με όλες τις λεπτομέρειες που θα θέλαμε. Οι πρώτοι βιογράφοι του Ρήγα και οι παλιοί ιστορικοί, πλην των Εμίλ Λεγκράν, Σπυρίδωνα Αλάμπρου, Κωνσταντίνου Άμαντου και Λέανδρου Βρανούση, ο οποίος τελευταίος παρουσίασε το 1953 στη σειρά της βασικής βιβλιοθήκης τον τόμο Ρήγας, σε δύσκολο για την Ελλάδα χρόνια, 1953, όλοι οι προ αυτών μιλούσαν πολύ συνοπτικά και με γενικότητες, σαν να πρόκειται για γνωστά και αυτονόητα πράγματα ή δεν είναι σε θέση να έχουν θετικά δεδομένα και κατέφευγαν πολλές φορές σε αυτοσχεδιάσματα, εικασίες και εξογκωμένες παραδόσεις. Οι μόνες λοιπόν θετικές πληροφορίες που έχουμε περί του κύκλου του Ρήγα είναι όσες προέρχονται από τα έγγραφα των Αυστριακών αρχών. Οι πληροφορίες αυτές που παρουσιάστηκαν τα αυστριακά έγγραφα από τον Εμίλ Λεγκράντ, μετάφραση λοιπόν του Σπυρίδωνα Λάμπρου και τον Άμαντο στη συνέχεια, συμπληρώνουν ή διευκρινίζουν πολλά από τα ιστορούμενα των πρώτων βιογράφων του Ρήγα, όπως πολλά επίσης τα αποκλείουν από τα μυθεύματα και τα ανατρέπουν. Αλλά τα έγγραφα αυτά μας δίνουν μόνο
ό,τι κατάφεραν να αποκαλύψουν οι ανακρίσεις των Αυστριακών αρχών μετά τη σύλληψη του Ρίγα και των συντρόφων του. Έτσι, αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι η ανάκριση υποψιαζόταν πως οι ανακρινόμενοι, δηλαδή ο λεγόμενος κύκλος του Ρίγα, είναι ο κύκλος, είναι και αυτοί που είναι συμμάρτυρες του Ρίγα, αλλά έγινε σύλληψη και πολλών άλλων στη Βιέννη, ανήκαν σε κάποια μυστική οργάνωση και ότι αυτοί είχαν συγκροτήσει ένα είδος εταιρείας. Αυτό ήταν το κατηγορητήριο από την Αυστριακή αστυνομία. Και στα χρόνια του Ρίγα και λίγο πριν, πολύ περισσότερο βέβαια και αργότερα, σημειώνεται όντως μια ελληνική εταιριστική κίνηση, παρακλάδι ή απομίμηση διάφορων τεκτονικών και άλλων παρεμφερών μυστικών οργανώσεων της Ευρώπης, που νωρίς, καθώς φαίνεται, εισχωρούν και στην Ανατολή. Είναι εποχή που οι οργανώσεις αυτές, η προεπαναστατική και επαναστατική Γαλλία, παίζει πρωτεύοντα ρόλο, καθώς φαίνεται, στη διεθνή τεκτονική κίνηση, διοχετεύουν ένα υψηλό ανθρωπιστικό πνεύμα και έναν ακμαίο φιλελευθερισμό, ώστε πολύ νωρίς διαμορφώνεται και καλλιεργείται, συνήθως αυτόνομη κατά τόπους, μια φιλελεύθερη ιδεολογία και κίνηση με ηθικούς, πνευματικούς και πολιτικούς αναμορφωτικούς σκοπούς που καταλήγουν σε πατριωτικά και εθνικοαπελευθερωτικά όνειρα και λίγο πιο αργά σε επαναστατικές συνωμοσίες. Από την κίνηση αυτή, για παράδειγμα, θα προέλθουν από την εταιριστική αυτή κίνηση, θα προέλθουν αργότερα, λίγο μετά το 1800, στην Ιταλία, οι επαναστατικές οργανώσεις των Καρμπονάρων, όπου θα ενταχθεί αργότερα και ο Ανδρέας Κάλβος, και τα παρακλάδια τους, ενώ η ελληνική εταιριστική κίνηση με τις προδρομικές τεκτονοπατριωτικές εταιρείες και με ποικίλα ονόματα όπως Αλέξανδρος, Φίνιξ, Εταιρεία των Φίλων, Αθηνά, ελληνόγνωσων ξενοδοχείων και πολλές άλλες μυστικές ή με κάποια νομιμοφάνεια ως φιλογαλλικές, φιλολογικές, φιλανθρωπικές εταιρείες, όλες αυτές θα κατελήξουν στην καθαρά πατριωτική μυστική οργάνωση που παρασκεύησε τον αγώνα του 1821, δηλαδή στη Φιλική Εταιρεία 1814. Και επανερχόμεθα στα του Ρίγα. Παρατηρήθηκε λοιπόν ότι μερικές από τις αρχές που πρεσβεύει και αναπτύσσει ο Ρίγας, όπως η αδελφική συνεργασία ατόμων και λαών, χωρίς διάκριση θρησκείας, φυλής και οτιδήποτε άλλο. Αρχές που συνήθως τις θεωρούμε άμεσα απόρρια των ιδεών του διαφωτισμού και της Γαλλικής Επανάστασης, είναι πολύ πιθανόν να διοχετεύτηκαν έμεσα, να διαδόθηκαν δηλαδή και να καλλιεργήθηκαν ευρύτερα μέσα από την εταιριστική κίνηση της εποχής. Ο Ρίγας ελπίζει στη συνεργασία και στη σύμπραξη των διάφορων λαών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όχι μονάχα των ομοθρήσκων, αλλά και των αλλοθρήσκων, χριστιανών και μουσουλμάνων. Παρατηρήθηκε δε ότι ο όρκος των πατριωτών κατά της τυραννίας, η στίχη δηλαδή του Θούριου, δεν είναι ένας όρκος για του Χριστού την πίστη την Αγίαν, όπως θα τραγουδήσουν αργότερα οι Έλληνες, αλλά είναι ένας όρκος προς το υπέρτατο «ον», το οποίο δεν ορίζεται. Εδώ σηκώνονται οι πατριώτε ορθοί και υψώνοντες τα σχήρας προς τον ουρανόν, κάμνουν τον όρκον. Όρκος κατά της τυραννίας και της αναρχίας. Ω βασιλεύ του κόσμου, ορκίζομαι σε σε, στη γνώμη των τυράννων, να μην ελθώ ποτέ. Μήτε να τους δουλεύσω, μήτε να πλανηθώ, εις τα ταξίματά τους, για να παραδοθώ. Και όσο ζω στον κόσμο, ο μόνος μου σκοπός, για να τους αφανίσω, θενάνε σταθερός. Πιστός εις την πατρίδα, συντρίβωτος ζυγών, αχώριστος για να είμαι υπό των στρατηγών. Και αν παραβώ των όρκων, να στράψει ο ουρανός και να με κατακάψει, να γίνω σαν καπνός. Ας προσέξουμε επίσης και τους στίχους του Θούριου, όπου οι επαναστάτες καλούνται να υψώσουν τον Σταυρό στη θέση της Μεσσελίνου. Ελάτε με έναν ζήλον σε τούτον των καιρών, να κάμουμε τον όρκον επάνω στο Σταυρόν. Η νόμη να είναι ο πρώτος και ο μόνος οδηγός και της πατρίδος ένας να γίνει αρχηγός. Γιατί και η αναρχία ομοιάζει τη σκλαβιά, να ζούμε σαν θηρία, είναι πιο σκληρή φωτιά.
Και τότε με τα χέρια ψηλά στον ουρανόν, ας πούμε απ' την καρδιά μας, ετούτα στον Θεόν. Έτσι και εμείς, αδέρφια, να αρπάξομεν για μια τάρματα για να βγούμε απ' την πικρή σκλαβιά. Να σφάξομεν τους λύκους που των ζυγών βαστούν και χριστιανούς και Τούρκους σκληρά τους τιμωρούν. Στεριάς και του πελάγου να λάμψει ο σταυρός και στη δικαιοσύνη να σκύψει ο εχθρός. Ο κόσμος να γλιτώσει απ' αυτήν την πληγή και ελεύθεροι να ζούμεν αδέλφια εις τη γη. Διατυπώθηκε επίσης η γνώμη ότι τα σύμβολα που χρησιμοποιεί ο Ρήγας στη σφραγίδα του και στη σημαία, δηλαδή το ρόπαλο του Ηρακλέως και λοιπά, φαίνονται δανεισμένα ή επηρεασμένα από παρόμοια σύμβολα τεκτονοπατριωτικών οργανώσεων της εποχής. Χαρακτηριστική δε είναι η στίχη του Θουρίου, ο οποίος ήδη τραγουδιάται το 1796 στη Βιέννη, όπου ο Ρήγας αναφέρεται ονομαστικά στον Πασβάνογλου. Πασβάνογλου ήταν ένας Βούλγαρος αποστάτης της Οθωμανικής πύλης και φίλος βέβαια του δικού μας του Αλή Πασά στα Γιάννενα. Και τον προτρέπει λοιπόν ο Ρήγας για επανάσταση εναντίον του Σουλτάνου. Τι στέκεις, Πασβαντζόγλου, τόσον εκστατικός, την άξου στο Μπαλκάνι, φόλιασε σαν αητός, τους μπούφους και κοράκους καθόλου μη ψηφάς, και με το ραγιά ενώσου, αν θέλεις να νικάς. Σιλίστρα και Μπραήλα, Σμαήλ και Κιλή, Μπενδέρι και Φωτίνη, εσένα προσκαλεί. Στρατεύματά σου στείλε και εκεί να προσκυνούν, γιατί στην τυραννία να ζήσουν δεν μπορούν. Τα σχέδια λοιπόν όλων αυτών τώρα είναι φανερά και οι επιδιώξεις συγκεκριμένες. Ο επαναστατικός αναβρασμός είναι διάχυτος παντού. Μπορεί να υπάρχουν ίσως σε πολλά μέρη πυρήνες της εταιρείας, αλλά το σύστημα των συνωμοτικών ατομικών μοιήσεων, η δισταγμή των διαδοχικών κατηχήσεων και των αφηρημένων ιδεολογικών προσανατολισμών έχουν προπολού ξεπεραστεί. Οι νεαροί σπουδαστές της Βιέννης, ο Κοζανίτης Γεώργιος Σακελάριος, ο Γιαννιώτης Δημήτριος Νικολίδης, ο Καστοριανιός Ιωάννης Εμμανουήλ, ο Γιαννιώτης Πολύζωη Πολυζώης, ο Χιώτης Αντώνιος Κορονιός, λόγιος έμπορος της Ταριέστης, καθώς και πολλοί άλλοι συνεργάζονται στη συγγραφική και εκδοτική προσπάθεια του Ρήγα ή βαδίζουν στα χνάρια του. Οι σατιστινοί τυπογράφοι της Βιέννης, οι γνωστοί εκδότες της εφημερίδος, αδελφοί Μαρκίδες Πούλιου, αναλαμβάνουν την έκδοση και των πιο τολμηρών εντύπων, ενώ οι πλούσιοι έμποροι της Αυστρουγγαρίας, ο Θησαλός από το χωριά του Ολύμπου Στέριος Χατζικώστας, οι σατιστινοί αδελφοί Θεοχάρης και Γεώργιος Τουρούτζια, ο Καστοριανός Γεώργιος Θεοχάρης, ο σατιστινός Κωνσταντίνος Δούκας, πλήθος άλλοι αφανείς ενισχυτές και πάνω από όλους, καθώς φαίνεται, γενναιόδωρος χορηγός, ο Χιώτης έμπορος, Ευστράτιος Αργέντης, χρηματοδοτούν όλοι την προσπάθεια του Ρήγα και υποστηρίζουν το έργο του. Η στάση παράλληλα απέναντι της Ρωσίας, όπως προκύπτουν από τα υπομνήματα που έχει συντάξει ο Φίλιππος Πέτροβιτς, συνεργάτης του Αργέντη, 19 ετών από τη Δαλματία και μαθητής της Γαλλικής του Πίτερ Γκασπάρ, και όπως μας τα παρέδωσε η αυστριακή ανάκριση, αυτή λοιπόν η θέση του Φίλιππου Πέτροβιτς είναι αξιοπρόσεκτη. Ξένος τύραννος θα ειδύνατο να αναμειχθεί εις τον αιματωμένον αγώνα μας. Η Ρωσία δεν θα μας βλέπει απαθείς. Θα προσποιηθεί ότι θα μας βοηθήσει και κατά αυτόν τον τρόπο θα μας αφαιρέσει τα χώρας μας. Δηλαδή ο νεαρός επιστολογράφος Πέτροβιτς, ο οποίος φοβάται νέα δεσμά και παγίδας, διερμηνεύει ακριβώς τη ριζική μεταστροφή των πνευμάτων που έχει συντελεστεί στα χρόνια του, στο διάστημα δηλαδή των τελευταίων 5-6 μόλις ετών, 1792 έως 1797. Το νέο πνεύμα που έρχεται από τη Γαλλία εκτοπίζει τη ρωσική επιρροή. Δεν είναι μόνο το ότι η Ρωσία επανειλημμένα είχε αποκαρδιώσει τους Έλληνες και τους άλλους χριστιανούς της Βαλκανικής. Δεν πάβουν απλώς να ελπίζουν στη Ρωσία, αλλά τη φοβούνται πια. Η πολιτική ωριμότητα των φωτισμένων αυτών πατριωτών βλέπει τώρα βαθύτερες αντιθέσεις. Αντίθετα στη Γαλλία, προς την οποία ολόψυχα στρέφονται πια,
πιστεύουν πως βρήκαν την ομογάλακτη αδελφή που είναι, όπως το διακηρύσει, φυσική σύμμαχος και βοηθός όλων των ελευθέρων λαών, ο ανιστερόβουλος προστάτης και ο ανιδιοτελής συμπαραστάτης στον κοινό αντιτερικό αγώνα, που συνάμα είναι και αγώνας για την εθνική ανεξαρτησία των λαών. Δεν είναι λοιπόν η δόξα μοναχά των όπλων του Βοναπάρτη που επισκίασε τη φήμη του Ποτέμκιν. Ο Ναπολέον παρουσιάζεται ελευθερωτής των λαών και εκπροσωπεί την επαναστατική δημοκρατία των τυραννομάχων Γάλλων, ενώ η Ρωσία αντίθετα εκπροσωπούσε το απολυταρχικό καθεστώς των Τσάρων. Για να θέσει το πρόγραμμά του σε εφαρμογή ο Ρήγας, αφού ολοκλήρωσε στη Βέννη τις εκδόσεις του, αναχώρησε τον Δεκέμβριο του 1797 για την Τεργέστη, με σκοπό να κατέβει στην Ελλάδα. Στην Τεργέστη όμως ο Ρήγας συλλαμβάνεται από την Αυστριακή αστυνομία και οδηγείται στη Βιέννη μαζί με τους συνεργάτες του, οι οποίοι βέβαια παρακολουθούνταν ήδη προπολού στη Βιέννη, προτού αυτοί κατέλθουν προς την Τεργέστη, και πλέον υποβάλλονται σε ανακρίσεις και σε βασανιστήρια εκ μέρους της Βιενναίας αστυνομίας. Τα πρακτικά των ανακρίσεων αυτών, που ανακαλύφθηκαν, όπως είπαμε και στην αρχή, και δημοσιεύτηκαν έναν σχεδόν αιώνα αργότερα από τον Εμίλ Λεγκράν και συμπληρωματικά από τον Κωνσταντίνο Άμαντο ακόμη μεταγενέστερα, αποτελούν τη μοναδική έως τώρα και ασφαλέστερη πηγή πληροφοριών για το Ρήγα και τις ιδέες του. Δίδομαι εδώ τα ονόματα συν της άλλης, συν των άλλων μάλλον, των συλληφθέντων στη Βιέννη και στην Τεργέστη. Αξίζει να κάνουμε αναφορά στα ονόματα που είναι και ο πρώτος άμεσος λεγόμενος κύκλος του Ρήγα. Εσείς. Ήτη, αδελφή Μαρκίδες Πούλιου, γεννημένη στη Σιάτιστα, εκδότης της εφημερίδας Εφημερής, Δεκέμβριος του 1790, όπου εδώ τυπώθηκε η επαναστατική προκήρυξη του Ρήγα, προκειμένου να διανεμηθεί στους Έλληνες και στους λαούς της Βαλκανικής, και όπου δημοσιεύτηκε επίσης η είδηση για την εκτύπωση της χάρτας. Ιωάννης Καρατζάς, επιμελητής εκδόσεων. Ο Καρατζάς, νεοκόρος στην Ελληνική Εκκλησία της Πέστης, ομολόγησε τη διάδοση επαναστατικών εντύπων του Ρήγα μεταξύ των Ελλήνων της Ουγγαρίας. Δημήτριος Νικολίδης, Ιωάννινα, Βουκουρέστη. Σπούδασε ιατρική, συνδέεται με το Ρήγα στη Βιέννη και μετέφρασε μέρος του νέου Αναχάρσιδος, καθώς επίσης έψαλε συχνά το Θούριο και τη Μασσαλιώτιδα. Ευστράτιος Αργέντης, γεννημένος στη Χίο, με επιχειρήσεις στη Βιέννη, Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη, ο πλέον γενναιόδωρος χορηγός των εκδόσεων του Ρήγα και πρόθυμος να συμβάλλει στην Επανάσταση εναντίον των Τούρκων. Αντώνιος Κορονιός, γεννημένος στη Χίο, με σπουδές στην Κωνσταντινούπολη, πήγε στη Βιέννη και στη Τεργέστη, όπου ασχολήθηκε με το εμπόριο, ενώ παράλληλα επιδόθηκε σε μεταφράσεις βιβλίων. Επίσης μετέφρασε το πρώτο Ναύτην το 1797, το οποίο συμπεριέλαβε ο Ρήγας στο ηθικόν Τρίποδα. Έμπιστος του Ρήγα και μεσολαβητής για τη διάδοσή του στο Γάλλο πρέσβη της Τεργέστης. Ιωάννης Εμμανουήλ και Παναγιώτης Εμμανουήλ, αδερφοί από την Καστοριά. Ο Παναγιώτης, φοιτητής ιατρικής της Βιέννης, συμμέτοχος του μεταφραστικού έργου του Ρήγα, στοιχείων της μαθηματικής δοκίμιων το 1797. Χαιρέτησε με πατριωτική οδή τον ερχομό του νέου έτους 1797 στην εφημερίδα των Μαρκίδων Πούλιου. Ήταν επίσης υπάλληλος του Αργέντη και γνώστης των σχεδίων του Ρήγα. Θεοχάρης του Ρούντζας, έμπορος, γεννημένος στη Καστοριά. Είχε γνώση των σχεδίων του Ρήγα και κατοίκε το Θούριο, τον οποίον και τραγουδούσε με άλλους Έλληνες. Κατακλείδη, στα χαρτιά του ίδιου του Ρήγα, η Βιεννέζα αστυνομία δεν βρήκε τίποτε από την ελληνογραφία του όταν τον συνέλαβε, κανένα από τα πολλά γράμματά του που λάμβανε τακτικά. Βρήκε μόνο έναν αυτόγραφο κατάλογο της ελληνογραφίας του, όπως λένε τα έγγραφα, κάποιο πρόχειρο σημειωματάριο με λίγα ονόματα και διευθύνσεις ομογενών και φίλων που έμειναν στο Βουκουρέστι, το Ιάσιο, την Κωνσταντινούπολη, τα Γιάννενα, την Πέστη και ούτω καθεξής. Δεν ήταν ίσως τίποτε το ουσιαστικό αυτός ο κατάλογος της ελληνογραφίας. Η ανάκριση όμως τους θεώρησε όλους μέλη της μυστικής εταιρείας του Ρήγα
και πράκτορές του στα διάφορα κέντρα της Ανατολής. Αναφέρονται έτσι στα Γιάννενα οι έμποροι Κολόρος, Κωνσταντίνος Παπαδημήτρης, Νικήτας και Ιωάννης Χατζηβασίλης, στο Ιάσιο ο Ιωάννης και ο Γεώργιος Μιχαήλ, στο Βουκουρέστι ο Μανολάκης, ο Πολυζάκης, ο Θεοδόσης, ο Λάμπρος, ο Ιωάννης Τσαούσης, ο Νικολάτης ο Σταυράκης ο Μανασής, ο Αρχιμανδρίτης Κύριλλος ο Πατρεύς, καθώς και οι Ελληνορουμάνοι λόγοι Γιώργος Γκολέσκος και Γιώργος Σλατινιάνος. Στην Κωνσταντινούπολη ο Βασίλειος Οικονόμου και Ιωάννης Καψούλης. Στην Πέστη τέλος συναντούμε τον Ρίζο Ντορμούση και τον Ιωάννη Τσούκα. Μερικά από τα ονόματα αυτά μας είναι γνωστά από βιβλιογραφικές πληροφορίες. Μερικά ταυτίζονται με εξέχοντα πρόσωπα της εποχής και ο κατάλογος συμπληρώνεται και μακραίνει. Ο αυτόγραφος κατάλογος της αλληλογραφίας που βρέθηκε στα χαρτιά του Ρήγα δεν αποκλείεται βέβαια να αναφέρεται και σε απλές εμπορικές δοσοληψίες σχετικές πάντα με τις εκδόσεις του και άδικα ίσως νόμισε η ανάκριση που βρήκε τον κατάλογο των μελών της εταιρείας. Και στην περίπτωση όμως αυτή πρόκειται για ανθρώπους που διοχέτευαν στις μακρινές τους επαρχίες τα βιβλία και τις άλλες εκδόσεις με το όνομα του Ρήγα, δηλαδή σε ανθρώπους που γνώριζαν τους σκοπούς του, αναλάμβαναν, όχι χωρίς κινδύνους βέβαια, τη διάδοση αυτών των εντύπων και εξυπηρετούσαν συνειδητά την εθνική σκοπιμότητα, έτοιμοι να δεχθούν και κοντά στα αθώα, σε εισαγωγικά, εθνοδιαφωτιστικά βιβλία, να διαδώσουν και τα επαναστατικά έντυπα που θα ακολουθούσαν. Είναι φανερό ότι και σε αυτή την περίπτωση ακόμη πρόκειται για φίλους και οπαδούς των σχεδίων του Ρήγα. Δεν υπάρχουν άλλωστε την περίοδο αυτή άλλα ζητούμενα που να απασχολούν την αλληλογραφία του Ρήγα παρά μοναχά η προπαρασκευή και η αποφασιστική εξόρμηση. Ποιο ήταν το περιεχόμενο της αλληλογραφίας του Ρήγα με τους φίλους του και τους συνεργάτες του, τους σκόρπιους στα διάφορα σημεία της Ανατολής και της Ευρώπης, μας το δείχνει εύγλωτα ένα απόσπασμα από κάποια επιστολή του γραμμένη στις 5 Αυγούστου 1797 από τη Βιέννη προς τον φίλο του Αντώνιο Κορονιό στην Τεργέστη. Από το Βουκουρέστι με γράφουν οι φίλοι μας, Θεσσαλοί, Υπηρώτε και Αθηναίοι, βρυχώνται ως σαν λιοντάρια. Με λέγουν ότι δεν είναι πλέον καιρός διαβιβλία, αλλά πρέπει να πλεύσω εις την πατρίδα και να γράψω εις αυτούς την ώρα της αναχωρήσεώς μου, επειδή και αυτοί μισεύουν γρήγορα εις τον τόπο μας. Σχετικά με τον κατάλογο που αναφέραμε πιο πάνω της Αυστριακής αστυνομίας, είναι και ένας κατάλογος που υπάρχει στη διδακτορική διατριβή του Αθανασίου Ψαλίδα 1791, κατάλογος συνδρομετών λέγεται, όπου εκεί βλέπουμε τους εμπόρους Δημήτριο Μαμάρα, Δημήτριο Αρσενίου, Μιχαήλ Θεμελή Χρήστου, Ιωάννη Αδάμ, Χριστόφορο Νάκου, δηλαδή από διάφορα μέρη της Ελλάδας που βρίσκονται στη Βιέννη, αλλά βρίσκουμε επίσης τον Γιώργιο Ζαβίρα από τη Σάτιστα, τον Δροσινό Χατζιήφο από τα Αμπελάκια, που χρηματοδοτούν επίσης και άλλα βιβλία που τυπώνονται στη Βιέννη, τον Μανασί Ηλιάδη από τον Μελένικο ιατροφιλόσοφο και τον Πολυζώη Λαμπανιτσόντη και Γρηγόριο Κωνσταντά. Είναι αξιοσημείωτο ότι και σε αυτήν, στον κατάλογο συνδρομητών της Αληθούς Ευδαιμονίας του 1791, βλέπουμε ως διδασκάλους να είναι και λόγοι της Βιέννης. Ιδιαίτερης όμως προσοχής ενέχει η καταγραφή ονομάτων που βλέπουμε στον κατάλογο συνδρομητών του Αθανασίου Ψαλίδα του 1791 να είναι φίλοι και συμμάρτυρες του Ρήγα στο μετέπειτα κύκλο, όπως το Γιώργιο Θεοχάρη και Ιωάννη Καρατζά, καθώς και τον Κωνσταντίνο Δούκα Χατζή Μιχαήλ. Αυτό είναι ένα περιβάλλον το οποίο κινείται μεταξύ τυπογράφων, εκδοτών, βιβλία τα οποία δίνουν έναν παραπλανητικό τίτλο που έχει ιδιαίτερη σημασία πάντα και προσέχουμε όσοι ασχολούμαστε με την περίοδο,
τους καταλόγους των συνδρομητών και τα σημεία που αναφέρονται, όπως οι έμποροι μετακινούνται, οι οποίοι έμποροι, ο έμπορος είναι ο επιφωτισμένος έμπορος, αλλά είναι ο έμπορος ο οποίος χρηματοδοτεί εκδόσεις βιβλίων, περίοδο που λέμε προεπαναστατική, νεοελληνικός διαφωτισμός, αλλά είναι ξανά ο ίδιος ο έμπορος ο οποίος θα χρηματοδοτήσει την Επανάσταση, τον αγώνα και όλα τα κινήματα. Και στην περίπτωση λοιπόν του Ρίγα βρίσκουμε τον Ευστράτιο Αργέντη από τη Χίο, ένας μεγαλέμπορος που κινεί εμπόριο Σμύρνη, Κωνσταντινούπολη, Βιέννη, Βενετία, βασικός χρηματοδότης των εκδόσεων όλων των βιβλίων και τις μπροσούρες που φέρουν το όνομα Ρίγα. Εάν μου επιτρέπετε, λέω που φέρουν το όνομα, διότι πώς θα μπορούσε ένα πρόσωπο, πρέπει να μπει αυτό το ερώτημα, να καταφέρει να εκδώσει τόσα βιβλία σε 3 χρόνια. Να τα γράψει, να τα διορθώσει, να συνοηθεί με εκδότες, να τη χρηματοδοτήσει, διότι δεν βλέπουμε σε κανένα βιβλίο του Ρίγα, με το όνομα του Ρίγα, να υπάρχει κατάλογος συνδρομητών. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αυτό είναι το περιβάλλον. Είναι έμποροι, είναι λόγοι, είναι εκδότες. Αυτό είναι το περιβάλλον που μορφοποιείται αργότερα το κίνημα του Ρίγα και των συντρόφων του, και σε αυτό το περιβάλλον έρχεται και εντάσσεται ο Ρίγας όταν μας έρχεται στη Βιέννη το 1790, έρχεται από το Βουκουρέστι και σε 6 μόνο μήνες παρουσιάζει 2 βιβλία σε εκδοτικούς οίκους. Το Φυσικής Απάνθισμα με το πρόλογο που διαβάσατε και το Σχολείο Τελικά των Αριστών σε 6 μήνες. Είναι ένα ερώτημα για όσους μπορούν να το θέσουν ή να θελήσουν να το κοιτάξουν έτσι. Λοιπόν, εν τούτης, θα μπορούσε να υποτιθεί ότι ο Ρίγας πρέπει να είχε διαμορφώσει βέβαια κάποιες πολιτικές ιδέες νωρίτερα, όπως υποδεικνύει για παράδειγμα το περιεχόμενο της προσφώνησής του προς τον ευγενέστατον Λάγκενφελτ και το περιεχόμενο του προημίου προς τους αναγνώστες στο έργο Φυσικής Απάνθισμα 1790 που αναφέρομαι πιο πάνω. Προς τον ευγενέστατον Λάγκενφελτ βαρώνων του Ρωμανικού Ιμπερίου και Μέγαν Σερδάρη κύριων Χριστόδουλων Κυρλιάνων. Ευγενέστατε άρχον, ο ένθερμος ζήλος, όπου εξαπαλώνουν ήχων δια την ανέγερση του ποτέ λαμπρωτάτου γένους των Ελλήνων τρέφης, ου μόνον δια της επιμόνου προστασίας σου κατά τον ενεστώτα πόλεμον μεταξύ των 3 Ιμπερίων ενεφανίστη, φυλάξαντος ανυπερέαστον ως υπήν, τους εις Ουγγροβλαχίαν ενδημούντας από των δυσαπόφευκτων επικείμενων ζυγών της εχμαλωσίας των Οθωμανών, αλλά και διαιτέρων ευεργεσιών. Ον ουκ έστιν αριθμός, εκτίσω το γλυκύτατον όνομα του πατρός. Προς τους αναγνώστας. Κάθε νουνεχής φιλόπατρης λυπείται βλέποντας τους δυστυχείς απογόνους των ευκλεεστάτων Αριστοτέλους και Πλάτωνος, οι πάντοι γεγυμνωμένους από την ιδέα της φιλοσοφίας, οι αφού εγύρασαν επικεφώτες εις μόνα τα σπάνια της ελληνικής διαλέκτου βιβλία, να εκαρποφορήσαν πολλά ολίγων ή παντελώς. Όντας φύση φιλέλλην, δεν ευχαριστήθη μόνον απλώς να θρηνήσω την κατάσταση του γένους μου, αλλά και συνδρομή να επιφέρω επάσχησα όσον το επιημεί, απανθίζοντας από της γερμανικής και γαλλικής γλώσσης τα ουσιοδέστερα της φυσικής ιστορίας, τα οποία διαγαναγαίνουν πλέον εύληπτα, συνέπονται κατά εραταπόκριση διδασκάλου και μαθητού, ως εις ένα μέρος. Αναγιγνώσκοντες λοιπόν, οι μεν αχθίονες, ας επικαρπώνται τα ωφέλιμα, οι δε τρόφιμοι ήδη και θειασότη της φυσικής, ας μη με κατηγορήσουν δια το ύφος. Αλλά ας καταβάλουν ευμενός έκαστος έρανον ό,τι βούλεται, όπου βοηθούμενον πανταχώθε να αναλάβει το πεπτοκός ελληνικό γένος. Έρωστε. Ο Ρίγας. Έτσι, το προοδευτικό περιβάλλον των λογίων της Βιέννης θα αποτελέσουν και το λεγόμενο κύκλο του Ρίγα, στον οποίο και αναφέρομαι ξανά ότι ανήκουν ο Ιωάννης Καρατζάς Λόγιος, ο Γεώργιος Θεοχάρης Έμπορος, ο Ευστράτιος Αργέτης Έμπορος, οι αδελφοί Μαρκίδης Πούλιου, εκδότες, οι οποίοι κατέχουν πλέον το τυπογραφείο του Μπαουμάιστερ,
και οι οποίοι θα έχουν αποφασιστική δράση στις δημόσιες του κινήματος 1796 έως 1797. Οι Καρατζάς και Αργέντης θα είναι συμμάρτυρες του Ρήγα. Οι αδελφοί Πούλιου και ο Γεώργιος Θεοχάρης απελάβνονται από την Αυστρουγγαρία. Ο Κυρίτσης Χατζηπολίζου ή Καραγιάννης διαφεύγει στο Ιάσιο της Μορτοβλαχίας και ο Δημήτριος Νικολίδης συμμάρτυρος του Ρήγα. Αξίζει όμως εδώ να σημειώσουμε και τα εξής ως προς μια μεγάλη και ιδιαίτερη προσωπικότητα του λεγόμενου κύκλου του Ρήγα και ο οποίος φέρει τον όνομα Κυρίτσης Χατζηπολίζου. Είναι συνομήλικος του Ψαλίδα, γεννημένος στα Γιάννενα το 1767. Έρχεται στη Βιέννη το 1791 για να σπουδάσει ιατρική. Σε έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών της Αυστρίας, 23 Δεκεμβρίου 1797, ο Κυρίτσης Χατζηπολίζου χαρακτηρίζεται από την Αυστριακή αστυνομία ως ανήρ λίαν διαστρόφων αρχών. Και σύμφωνα με έγγραφο του Αυστριακού Προξενείου στο Ιάσιο, στις 20 Ιουνίου του 1999, ως πρόσωπο με επαναστατικό πνεύμα και ευθοροπιά ήθη, σε εισαγωγικά, οι φράσεις δικές τους. Ο Χατζηπολίζου εργαζόταν στο εμπορικό κατάστημα του εξαδέλφου του Ανδρέα Παύλου στο Ιάσιο. Αγνοούμε εάν καταρχάς ήταν στη Βιέννη ή στο Βουκουρέστι και μετακινήθηκε στο Ιάσιο. Πρέπει όμως να παρέμεινε ο Χατζηπολίζου στη Βιέννη από το 1791 που πήγε για σπουδές έως το 1797 που άρχισαν οι ανακρίσεις από την Αυστριακή αστυνομία, οπότε και φεύγει κρυφά από τη Βιέννη, πηγαίνει στο Ιάσιο και εκεί εργάζεται ως γιατρός. Στα επόμενα χρόνια θα συναντήσουμε τον Κυρίτσι Χατζηπολίζου μαζί με τον άλλον ομοειδιάτη του Ρήγα, τον καστοριανό γιατρό Γεώργιο Σακελάριο, να έρχονται και να βρίσκουν προστασία και οι ίδιοι να ενδυναμώνουν τον λεγόμενο κύκλο της αυλής του Αλή Πασά. Επίσης, ένας άλλος λόγιος, στενός φίλος του Χατζηπολίζου που προαναφέραμε, είναι ο Δημήτρης Νικολίδης, ο οποίος έχει στενές σχέσεις με τους αδελφούς Μαρκίδες Πούλιου, τους τυπογράφους. Και πρέπει εδώ να πούμε ότι, ξανά για τον Χατζηπολίζου, ότι είναι και σημαντικός λόγιος πλην του πτυχίου της ιατρικής, καθότι η Βιενέζα αστυνομία βρίσκει στο αρχείο του, στα κατάστοιχά του, πραγματείες περί της Γαλλικής Επαναστάσεως και μερικά αποσπάσματα από τη φιλοσοφία του Καντ μεταφρασμένα στην ελληνική. Το άλλο πρόσωπο, ο Δημήτρης Νικολίδης, ο οποίος σύμφωνα με έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών της Αυστρίας το 1798 είναι ύποπτος ένικο των πολιτικών αυτού αρχών και των εμπιστευτικών αυτού σχέσεων παρά του περιβοήτου ήδη εντεύθυνε αναχωρίζοντος Έλληνος ιατρού Πολίζου, είναι και αυτός ιατροφιλόσοφος. Τονίζεται στο παραπάνω έγγραφο ότι ο Νικολίδης είναι το έμπιστος του Ρήγα Βαλαιστινή και ότι ολοψύχως απεδοκίμασε το σύνθημα τούτο της προκήρυξης του Ρήγα και ότι επιμελήθη των τυπογραφικών διορθώσεων της ελληνικής μεταφράσεως του έργου ανάχαρσης και ακόμη στο έγγραφο της ανάκρισης του Ρήγα και των συντρόφων του 24 Μαρτίου 1798 ο Νικολίδης ομολογεί ότι μετέφρασε ελληνιστή χάριν του Ρήγα εκ του 7ου τόμου του αναχάρσεως ένα κεφάλαιο και ότι ήρχεσεν εκ του γαλλικού μετάφραση του Μαυλή περί της τύχης των πρόοδων και των ατυχιών των Ελλήνων και τελικά διαπιστώνεται ότι ο Χατζηπολίζου, ο Νικολίδης και ο Κωνσταντίνος Γεώργιος Σακελάριος είναι τα τρία πρόσωπα που αποτελούν το θεωρητικό, πνευματικό σε εισαγωγικό επιτελείο του Ρήγα. Ολοκληρώνοντας τα σχετικά με το Ρήγα, θα μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε ξανά τον παραπάνω συλλογισμό, τον παρακάτω συλλογισμό. Ξανά ο Χατζηπολίζου είναι ένα πρόσωπο που κινείται πάρα πολύ. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Χατζηπολίζου πηγαίνει στο Ιάσιο τον Ιούλιο το 1797. Ο Πούμπλιος Πούλιος, εκδότης της ελληνικής εφημερίδας της Βιέννης Εφημερής,
ταξιδεύει στη Μολδοβλαχία το 1796 για να εμπορευτεί δήθεν γαλλικά βιβλία. Ο Δημήτριος Νικολίδης, σύμφωνα με αναφορά του γραμματέα του Αυστριακού προξενείου στο Ιάσιο, επρόκειτο να μετακινηθεί ως γιατρός στο Βουκουρέστι. Δεν πρόλαβε όμως. Ο ίδιος ο Ρήγας, μέσω ταιριέστης, θα μετέβηνε εκεί που έγινε η σύλληψη στην Ελλάδα, συνοδευόμενος από τον Περεβό, έχοντας ήδη διασκορπίσει διάφορα επαναστατικά έντυπα στη Βιέννη, το Βουκουρέστι, το Ιάσιο, τη Σμύρνη και αλλού. Και σκόπευε να στείλει τα 3 τελευταία κυβότια με έντυπα στην Πρέβεζα. Όπως προέκυψε από την ανάκρισή του, ο Ρήγας είχε σκοπό να μεταβεί στην Πελοπόννησο για να κηρύξει εκεί την Επανάσταση και μετά να εισβάλλει στην Ήπειρο και να ξεσηκώσει τους Σουλιώτες. Ο Περεβός πιθανότατα θα χρησιμεύε ως ενδιάμεσος με τους Ηπειρώτες. Σημαντικό είναι άλλωστε ότι το κυβότιο των επαναστατικών εντύπων που στέλνονταν στην Πρέβεζα και ότι ο Περεβός μεταβαίνει από την Τεριέστη στη γαλλοκρατούμενη Πάργα παρά τη σύλληψη του Ρήγα, κάτι το οποίο δείχνει ότι αυτός ο κύκλος έστω μέσω του Περεβού συνεχίζει να κινείται και βλέπουμε αλληλογραφία του Περεβού από την Πάργα να έχει με τον Αθανάσιο Ψελίδα το 1797 στα Γιάννενα. Στη Βιέννη θα συνεχιστεί η έκδοση ελληνικών βιβλίων, περιοδικών, εφημερίδων και μετά τα γεγονότα που έλαβαν χώρα περί του Ρήγα. Παράλληλα όμως οι αυστριακές αρχές θα συνεχίσουν να παρακολουθούν σχολαστικά κάθε κίνηση των Ελλήνων πάρικων. Όσον αφορά τον ελληνικό τύπο της Βιέννης, μπορούμε να πούμε τα εξής. Στη δεκαετία του 1780 έγιναν 3 προσπάθειες για την έκδοση ελληνικής εφημερίδας. Πρώτον, από το Βεντότη το 1784. Δεύτερον, από τον Δημήτριο Θεοχαρίδη 1788. Και την ίδια χρονιά από τον Γεώργιο Πούλιο, οι οποίες εφημερίδες όμως δεν κυκλοφόρησαν, δεν τους δόθηκε η άδεια. Το 1789 εγκρίθηκε τελικά η αίτηση του Δημητρίου Θεοχαρίδη, αλλά ξανά σταμάτησε η έκδοση. Ταυτόχρονα όμως εγκρίνεται η αίτηση των αδελφών Γεωργίου και Πούμπλιο Μαρκίδων Πούλιου και έτσι η εφημερίδα θα κυκλοφορήσει την τελευταία μέρα, 31 Δεκεμβρίου του 1790 έως το 1798, οπότε πάβεται η έκδοση λόγω των περί του Ρήγα γεγονότων. Το 1790 οι αδελφοί Μαρκίδες Πούλιου παίρνουν την άδεια για την έκδοση της εφημερίδας Εφημερής, καθότι η Αυστρία τότε βρισκόταν σε εμπόλεμη κατάσταση με την Υψηλή Πύλη. Στην εφημερίδα του 1791 τυπώνουν οι αδελφοί Πούλιο τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Η Εφημερής, το τίτλος, δείχνει αυξανόμενο ενδιαφέρον για τα συντελούμενα στη Γαλλία και για τον αντίκτυπό του στην υπόλοιπη Ευρώπη, για τον Βοναπάρτη στην Ιταλία, ο οποίος καταλύει εξουσίες αιώνων, εγκαθιστώντας το νέο καθεστώς της ελευθερίας, της ισότητας και της δημοκρατίας. Ο εκδότης αυτής της εφημερίδας, Μαρκίδης Πούλιου, θεωρείται από τις αυστριακές αρχές λίαν ύποπτων υποκείμενων, το οποίο προς τούτης διακινεί και επιλήψιμα βιβλία. Ορολογία των Αυστριακών Αρχών. Γεγονός πάντως είναι ότι στα φύλλα της εφημερίδας, όπως ενδεικτικά στο φύλλο 3 Ιουλίου 1797, όταν γίνονται οι ανακρίσεις δηλαδή, εφάνισαν μανιφέστα ρωμαϊκά, δηλαδή προκηρύξεις σε γλώσσα νεοελληνική, καθώς και αυτούσια κείμενα του Βοναπάρτη. Στη Βιέννη η εφημερίδα. Τα δημοσιεύματα της εφημερίδος, δεδομένης της αλλαγής της εξωτερικής πολιτικής της Αυστρίας, αρκούν και μόνο αυτό να προκαλέσουν τον Φον Χέμπερτ να συντάξει αναφορά, καθότι η Εφημερής τυπωνόταν στη Βιέννη και ερχόταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία με το επίσημο αυστριακό ταχυδρομείο. Ο Φον Χέμπερτ, πρέσβης της Αυστρίας στην Κωνσταντινούπολη, στέλνει αναφορά κατηγορώντας την εφημερίδα ότι διοχέτευε στους Έλληνες τα μανιφέστα του Βοναπάρτη και των Γάλλων της Επτανήσου. Είχε δε προηγηθεί και επίσημη διαμαρτυρία της πύλης για τις προπαγανδιστικές δραστηριότητες των Γάλλων μέσω της εφημερίδας των Μαρκίδων Πούλιου.
Οπότε, και ο εκδότης της εφημερίδος χαρακτηρίζεται ότι, κατά την ορολογία τη δική τους, εμφυσά εις τους Έλληνες αισθήματα ευνοϊκά προς το σύστημα, δηλαδή το δημοκρατικό κίνημα και την κυβέρνηση της Γαλλίας, και ότι δεν είναι μόνο ένας ο εκδότης της, αλλά είναι ένας ολόκληρος κύκλος. Όλα τα παραπάνω ήταν απολύτως ενοχλητικά για τους Τούρκους και για τους Αυστριακούς. Διαβάζομαι. Εφημερής, 8 Δεκεμβρίου 1797. Γαλλία. Παρίσιον, τη 18η Νοεμβρίου, η διοίκηση επιμελείται πλέον να προσιλώσει όλους τους πολίτες εις τα της δημοκρατίας έθιμα, τα οποία λαμβάνουν από τα των Ελλήνων δημοκρατίας. Προς τα άλλα, εψήφισαν αμφότεροι Εβουλέ ότι τα ενδύματα των τοποτηρητών να είναι στο εξής ένα γαλάζιον φραντζέζικον φόρεμα, το οποίο να κατεβαίνει κάτω των γονάτων και να καλύπτει το στήθος, και μία πορφυράν ελληνική χλαμίδα με μαλίνας φούντας, μια τρίβαφο ζώνη και ένα μελανόν κάλυμα της κεφαλής με ένα τρίβαφον πτερών. Μόλις το Υπουργείο των Εσωτερικών και της Αστυνομίας της Αυστρίας είχε ολοκληρώσει στην Ταιριέστη τον κύκλο των πρώτων συλλήψεων και των πρώτων ανακρίσεων του Ρήγα και των συνεργατών του, Χριστούγεννα 1797, έσπευσε να ενημερώσει σχετικά και το Υπουργείο Εξωτερικών. Οι περισσότεροι συλληφθέντες ήταν αλλοδαποί. Δηλαδή, οι περισσότεροι είχαν οθωμανική υπηκότητα. Και το κατηγορητήριο ήταν η τέλεση δράσεων εις βάρος φίλης και γείτονος χώρας. Δηλαδή, εις βάρος γείτονος και φίλης πλέον πολιτικά, διπλωματικά χώρες της Αυστρίας με την Τουρκία. Από τους Έλληνες σε εισαγωγικά συνομότες, όπως τους χαρακτήρισαν, ο Ρήγας και 7 άλλοι ως Οθωμανοί υπήκουοι κρίθηκε σκόπιμο να παροδοθούν στους Τούρκους. Ήταν Οθωμανοί υπήκουοι. Δεν είχαν διαβατήριο αυστριακό. Υπήρχαν περιορισμοί. Υπάρχει μια ολόκληρη συλλογιστική πώς μπορούσες να πάρεις το διαβατήριο. Παραδείγματος χάρη, έχουμε διαβάσει αν έχεις φέρει κεφάλαιο στην Αυστρία, αν έχεις τράπεζα, αν έχεις επιχειρήσεις, αν έχεις σπίτια. Αυτοί λοιπόν οι 7 με το Ρήγα δεν είχαν οικονομικό κεφάλαιο. Δεν μπόρεσαν ποτέ να έχουν οθωμανικό διαβατήριο. Ούτε οι φοιτητές, ούτε... Συγγνώμη, αυστριακό, ναι, ακριβώς. Οπότε αυτοί ήταν οι οποίοι παραδίδονται πλέον για εκτέλεση. Η εκτέλεση. Οι αδελφοί Πούλιου, ο ένας ο αδελφός που εκδίδει την εφημερίδα, έτσι έχει το μεγαλύτερο τυπογραφείο, ο ένας καταφέρνει και φεύγει για το Ιάσιο. Δεν μπορούν να το συλλάβουν. Τον άλλον λοιπόν που συνέλαβαν είχε αυστριακό διαβατήριο, καθώς και άλλοι. Με τα αυστριακά διαβατήρια δεν μπορούσαν να τους εκτελέσουν. Πού να τους παραδώσουν, αφού ήταν αυστριακοί πολίτες. Αυτή ήταν η μοίρα των άλλων. Δυστυχώς λοιπόν, και έτσι λοιπόν ο Μαρκίδης, ο εκδότης της εφημερίδας, ο Γιώργος Πούλιος, γίνονται οι ανακρίσεις, δεν είναι Οθωμανός υπήκος και τιμωρείται με απέλαση από την Αυστρία και μόνο. Και βέβαια κλείνει η εφημερίδα. Δυστυχώς η έρευνα δεν έχει καταφέρει ως τώρα να φέρει στο φως έναν ολοκληρωμένο κατάλογο των συνδρομητών της εφημερίδας του Πούλιου, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα σοβαρό ντοκουμέντο, μια απόδειξη που θα μας γνωρίζει την πραγματικά μεγάλη γεωγραφική έκταση του όλου δικτύου ή άλλως του λεγόμενου ευρύτερου δικτύου ή κύκλου του Ρήγα, το οποίο εκτείνεται από τον Άμστερνταμ έως τη Σμύρνη κλπ. Και την αποδεδειγμένη από τρίτα τεκμήρια να έχουμε σημασία των προσώπων αυτών. Αυτή ήταν η έκθεση, δεν ξέρω αν σας κούρασα, την οποία ήθελα να κάνω. Ως επίλογο λοιπόν της μνήμης του συμβολικού αυτού προσώπου, σύμβολο πλέον είναι ο Ρήγας. Εδώ θελήσαμε να φέρουμε τα λόγια του ανώνυμου του Έλληνα που υπάρχουν στο έργο «Ελληνική νομαρχία» ή τη «Λόγος περί ελευθερίας»,
το οποίο τυπώθηκε το 1806, λίγα χρόνια μετά τον τραγικό θάνατο του Ρίγα και των συνεργατών του στο Βελιγράδι το 1798. Εις το τύμβον του μεγάλου και αημνή του Έλληνος Ρίγα, του υπερ της σωτηρίας της Ελλάδος εσφαγιασθέντος, χάριν ευγνωμοσύνης ο συγγραφεύς, το πονημάτιον τόδε ως δώρον ανατίθηση. Εις ποιον άλλον έπρεπε να αναθέσω εγώ το παρόν μου πονημάτιον, ο αξιάγαστε ήρος, παρά εις εσέ, όπου εστάθης ο πρόδρομος μιας ταχαίας ελευθερώσεως της κοινής πατρίδας μας Ελλάδος και εθυσίασες τη ζωή σου δια την αγάπη της. Δέξε το λοιπόν με το συνηθισμένο σου ελληνικών, ηλαρών και καταδεκτικών βλέμμα και δέξε το προς τούτης ως αραβώνα εκδικήσεως του λαμπρού αίματός σου κατά των τυράννων της Ελλάδος. Η δε Ελλάς, άπασα, θέλει δοξάσει διαπαντός το αθάνατον όνομά σου. Συναριθμούσα αυτό εις το κατάλογον των Επαμεινόντων, Λεωνίδων, Θεμιστοκλέων και Θρασιβούλων. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Δεν θα ακούγεστε πίσω. Υπήρχε κάποτε κάποιο κίνημα στην Ελλάδα, όπως γνωρίζω, από γνωστούς και μακρινούς συγγενείς, που λεγόταν Ρίγας. Αλήθεια είναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Εννοείται για περίοδο μετά από... Πηγαίνουμε και την περίοδο της Χούντας, δηλαδή, έτσι. Εντάξει. Δεν γνωρίζω αυτό. Η αναφορά μου είναι, ο λόγος μου αναφέρεται στο Ρίγα και στον κύκλο της Βιέννης. Έτσι. Ναι, δεν γνωρίζω. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμη. Και ο κύριος Τσίντας θα μας πει, υπάρχει, Απόστολε? Όχι, δεν νομίζω. Έτσι. Κάτι άλλο. Το θέμα είναι ότι μιλάμε για το Ρίγα, δηλαδή όσο διαβάζουμε μαθαίνουμε, πάντα αυτό γίνεται έτσι. Και μακάρι να έρθουν και νέα στοιχεία. Αυτό δηλαδή, τα οποία θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ, ας πούμε. Όχι μόνο να μάθουμε για το Ρίγα και το τι γινόταν, και για να μπούμε στα της Ελληνικής Επανάστασης, προεόρτια είναι, έτσι. Άρα λοιπόν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η έρευνα στην ελληνική διασπορά. Και κατά την ταπεινή μου γνώμη και άλλων, είναι τα αρχεία που υπάρχουν στις παραδονάβιες παρίστριες ηγεμονίες. Βουγουρέστη, Μπρασόβ ή Άσιο. Δεν μπορούμε να δούμε την Επανάσταση ως Πελοπόννησο και Μοριά, αν δεν κοιτάξουμε πίσω. Και αυτό το μεγάλο ρόλο που έπαιξαν οι Έλληνες της προεπαναστατικής περίοδου, για να καταλήξουμε το 1820 ή 1821. Έτσι. Ποια χρονολογία θέλουμε, τέλος πάντων, επίσημα καθαριώθηκε 1821. Εντάξει. Αλλά είναι πολύ σημαντική περίοδος. Διαβάζουμε, ξαναδιαβάζουμε, εντάξει, όσοι ασχολούμαστε, και δεν έχουν έρθει άλλα στοιχεία στο φως. Αυτό λέμε, κύριε Κανελόπουλε. Τι άλλα στοιχεία θα έρθουνε? Έτσι, αυτά έχουμε. Υπάρχουν, λέτε. Αυτό θα είναι το πολύ σημαντικό. Το πολύ σημαντικό. Άλλα στοιχεία υπάρχουν, να έρθουν άλλα στοιχεία. Σταμάτησε, δηλαδή, ό,τι και όποιος κάτι λέγει το Ρίγα, λοιπόν, δεν κάνουμε τίποτε άλλο. Να σας πω ότι ξανά λέμε ό,τι διαβάσαμε από τα έγγραφα του Λεγκράντ, στη μετάφραση περίοδου του Λάμπρου, Άμοντος και ο μεγάλος Λέονδρος Βρανούσης. Ο πρώτος που αποφασίζει και παρουσιάζει στο περιοδικό Υπηρετική Εστία τον Αθανάσιο Ψαλίδα, 1952, και το 1953 παρουσιάζει Ρίγας
βασική βιβλιοθήκη, τόμος 10ος, σε δύσκολα για την Ελλάδα χρόνια και όλοι γνωρίζουμε. 1952-1953. Τι άλλα συνέβαιναν. Για τους δύο μεγαλύτερους πρωτοπόρους. Έχει ενδιαφέρον η περίοδος αυτή. Κάτι άλλο. Παρακαλούμε, ναι. Είναι φανερό ότι οι ελληνικές παροικίες έπαιξαν σπουδαίο τον ρόλο στην προετοιμασία της Επαναστάσεως. Έχει γίνει καμία συστηματική μελέτη για την καταγραφή τους και την απαρίθμηση των μελών. Δηλαδή, έχουμε καμία αίσθηση πόσοι ήταν οι Έλληνες της Διασποράς εκείνη την εποχή. Δηλαδή, έχω διαβάσει σχετικά με την Αυστρία. Έχω μελετήσει, έτσι, αν δεν απατώμε, 200.000 και ένας αριθμός 200.000 Ελλήνων μόνο στη Βιέννη. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Όχι, δεν ξέρω. Είναι λάθος. Κάποιο λάθος. Λοιπόν, κοιτάξτε, αριθμητικά, η ερώτησή σας αφορά το αριθμητικό σύνολο. Πόσες παροικίες υπήρχαν? Υπάρχουν διδακτορικές, βεβαίως. Υπάρχουν πολλές διδακτορικές διατριβές, βεβαίως, για τη Βενετία, για τον Λιβόρνο, Τεργέστη, Βιέννη, πολλές μελέτες για την Νίζνα, που ήταν πολύ αυστηρή, στη Ρωσία, για το Βουκουρέστι, υπάρχουν. Σε αυτά τα μέλη δεν υπάρχουν αρχεία. Είναι εντυπωσιακό το ότι σε μια εποχή που κανονικά θα έπρεπε να υπάρχουν πολλές μαρτυρίες. Υπάρχουν αρχεία. Γιατί δεν μπορείτε να το ψάξετε παραπάνω? Κοιτάξτε, δεν μπορούμε, ένας άνθρωπος δεν μπορεί να τα κάνει όλα, έτσι. Όλοι δεν έχουν είναι χιστά. Συγγνώμη, είναι ένας άνθρωπος, αν μου επιτρέπετε, δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Ενώ ο ένας, όποιος ένας, όχι εγώ. Λοιπόν, αν με ρωτάτε, έτσι, υποκλεινόμαστε λοιπόν σε αυτούς που ήταν οι πρώτοι σκαπανείς της έρευνας, εμείς οι πανεπιστημιακοί. Πρέπει να υποκλεινόμεθα. Παραδείγματος χάρη, όταν ο Κωνσταντίνος Μέρτζος, πρώτος αυτός, δεν ήταν πανεπιστημιακός, είναι ενεργεία, ακαδημαϊκός, παρουσιάζει το τυπογραφείο των Γλυκαίων ή Γλυκίδων, το τυπογραφείο το οποίο υπήρχε στη Βενετία και άλλα αρχεία που ήταν στη Βενετία, ήταν ο πρώτος. Έρχονται λοιπόν άλλοι στη συνέχεια και παρουσιάζουν αρχεία ελληνικών κοινοτήτων, εντάξει, κάποιοι οι οποίοι έχουν σχέση με τον ακαδημαϊκό χώρο, με την έννοια έχουν αυτή την αναζήτηση. Λοιπόν, μου λέτε τώρα εσείς, με όλο το θάρρος, λοιπόν, θα έπρεπε να γίνει, βεβαίως θα έπρεπε να γίνει πολλή έρευνα. Αν μου επιτρέπετε να θέσω αλλιώς το ερώτημα, οι μορφωτικοί ακόλουθοι και οι διάφοροι υπεύθυνοι επί της παιδείας στις πρεσβείες και από τα προξενία, τι έχουν κάνει? Έχουν παρουσιάσει τίποτα ποτέ? Όχι. Όχι. Το Ινστιτούτο Βενετίας, αυτή η οποία είναι κρατική λειτουργή. Μορφωτικοί ακόλουθοι λεγόμενοι, τι έχουν κάνει? Καμία δημοσίευση δεν βλέπουμε. Το Ινστιτούτο Βενετίας το παρουσίασε. Δηλαδή ο Κωνσταντίνος Μέρτζος νομικός είναι. Πηγαίνει λοιπόν στο Ινστιτούτο Βενετίας και βρίσκει λοιπόν τις πράξεις των εμπόρων και τυπογράφων στα λατινικά, στα επίσημα, τα μεταφράζει ο ίδιος στα ελληνικά και τα παρουσιάζει. Μετά έρχεται για το Ινστιτούτο της Βενετίας ο κύριος Πλουμίδης, ο καθηγητής, τα νεότερα χρόνια. Άλλους λοιπόν, είδατε τώρα στην Αυστρία, παρουσιάζει ο Λεγκράντ 100 χρόνια μετά το τέλος του Ρίγα τα αυστριακά έγγραφα. Λοιπόν, η Κατσαρδί Χέρινγκ παρουσιάζει στη διατριβή, έχουν γίνει διατριβές. Λοιπόν, την παροικία της Τεργέστης, αλλά όλα δεν μπορούν να γίνουν έτσι. Δεν μπορούν. Εκεί που πρέπει να δοθεί πάρα πολύ βάρος είναι τα Βαλκάνια. Είναι η σημερινή Ρουμανία. Πρέπει να δοθεί πολύ βάρος για έρευνα. Εκεί. Βουκουρέστι, Ιάση και Μπρασόβ. Αυτό που λέμε. Ναι, ναι, κύριε Βενέτη. Με γνωρίσατε. Βεβαίως, πώς. Το Facebook μας φέρει κοντά. Μια απορία που έχω. Ναι. Για τη μόρφωση του Ρίγα. Πώς είναι δυνατόν αυτό το παιδί από τη Ζαγορά, από το Βελεστίνο? Το Βελεστίνο. Ναι.
τον Βελεστίνο. Να έγραψε τόσα βιβλία, να έγραψε τόσες γλώσσες. Κύριε Βενέτη, εσείς είστε παλιός φιλόλογος. Όχι, δεν είμαι φιλολογίζομαι. Α, μπράβο, άρα είστε ανώτερος. Μπράβο. Μπορείτε να μου πείτε κάτι γι' αυτό? Εγώ δεν μπορώ να πω. Έχω θέσει έμεσα την απάντηση την οποία μπορώ να επαναλάβω. Αν οι δικοί μας δάσκαλοι του γένου τότε, ο Ψαλίδας, ναι, είχαν κάποια επαφή με το Ρήγα, ίσως κάποια επιστολή, αν έχετε υπόψη σας? Ναι, θα σας πω. Όσο έχω μελετήσει. Και η αλήθεια είναι όταν μελετάω κάτι κολλάω πάρα πολύ και αρρωσταίνω. Λοιπόν, πάμε στο Ωνάσιο, στο νοσοκομείο αύριο, με αυτά που ασχολούμαστε συνέχεια, κύριε. Λοιπόν, κατά την ταπεινή μου γνώμη και απάντηση. Μπορεί ο Ρήγας να έχει το όνομά του σε πολλά εκδομένα βιβλία, είναι αδύνατον να τα έχει συντάξει αυτός και να τα έχει. Έτσι δεν είναι. Γι' αυτό μιλάμε για κύκλο. Όταν λέμε αυτός είναι έτσι, αυτός αποτελούσε το επιτελείο, αυτό είναι. Πώς μπορούμε, κύριε Ιωνίδη? Όχι, αυτός μπορεί να έκανε μόνο τον συντονισμό. Ένα συντονισμό πρέπει να έκανε. Ναι, ήταν αυτός ή μήπως ήταν αυτός ο οποίος ήθελε να φαίνεται, οπότε όλοι οι άλλοι... Αυτό δεν το ξέρει κανείς. Δεν το ξέρουμε καθόλου. Δεν το ξέρουμε. Πάντως αποδεικνύεται τι προσέφερε η διασπορά. Η διασπορά. Και τη δύναμη του βιβλίου. Αυτό ακριβώς. Η δύναμη του βιβλίου. Ναι. Και φυσικά το έχουμε δει και στις μέρες τις δικές μας. Ναι. Ότι οι Έλληνες διασποράς είναι πραγματικοί Έλληνες φιλέλληνες. Όσοι ασχολούνται. Όχι, είναι. Έτσι είναι. Να πω όμως κάτι για το Ρήγα. Ναι. Ναι, εφόσον έδωσε την έμπνευση. Δεν ξέρουμε ποιος έδωσε την έμπνευση. Το όνομά του είναι παντού. Ναι, αλλά κάποιος που πάει μπροστά δεν σημαίνει ότι είναι αυτό. Μπορεί να είναι ένας ολόκληρος κύκλος πίσω μας και παρουσιάζεται ο ένας μπροστά. Τον άφηνα. Χρησιμοποίησαν το όνομά του. Δεν το χρησιμοποίησαν. Είναι ένας κύκλος που και αυτός σημαίνει ότι εντάσσεται, έρχεται από το Βουκουρέστι και βρίσκεται σε ήδη διαμορφωμένο κύκλο. Υπάρχει ο κύκλος δηλαδή, δεν περιμένουν το Ρήγα για να... Υπάρχει ένας κύκλος, υπάρχουν... Και τον λένε Ρήγα το κύκλο. Όχι, σας είπα, ο κύκλος, με συγχωρείτε, είπα σε εισαγωγικά του Ρήγα. Ο κύκλος σε εισαγωγικά. Όχι, είναι κάποιος, έρχεται από το Βελεστίνο, πηγαίνει στο Βουκαρίστι με τον αδελφό του, δεν έχει καμιά ιδιαίτερη παιδεία. Λένε ότι πήγε στη Ζαγορά, μα εδώ πέρα είναι επιστημονικά συγγράμματα αυτά τα οποία φέρουν το όνομα του Ρήγα. Έτσι. Λέμε και ένας κύκλος. Είναι θέματα για συζητήσεις ενδιαφέρουσες, έτσι. Ναι. Η χάρτα είναι του Ρήγα όντως? Υπάρχουν πολλές χάρτες που κυκλοφορούν. Είναι η χάρτα της Ελλάδας. Είναι η χάρτα της Βλαχίας. Είναι η χάρτα της Μολδοβλαχίας. Είναι πολλές χάρτες. Αυτή έχει το... Τώρα, κύριε Βενέτη, τι να πω, εγώ δεν ξέρω από χάρτες, αλλά μπορεί ένα πρόσωπο να φτιάξει τέτοια λεπτομερή χάρτα ένα πρόσωπο, να ξέρει τι γίνεται κάτω εδώ, εκεί και τα λοιπά, ριάκια, ποτάμια, όλα. Ίσως να έχει άλλους χάρτες. Άλλοι χάρτες υπήρχαν. Λέγεται ότι ο χάρτης της Μολδαβίας που φέρει το όνομά του ήταν το Μισιώδακα και έχει το όνομά του. Όλα αυτά βρέθηκαν λοιπόν και είναι ο πρώτος ο οποίος θεωρείται αρχηγός από την Αυστριακή αστυνομία. Και εντωμεταξύ ήθελα να πω κάτι άλλο που παρέλειψα. Λοιπόν, που ήταν θέμα εξωτερικής πολιτικής με την Τουρκία η σύλληψη αυτών. Λοιπόν, είχαν συλλάβει οι Αυστριακοί μερικούς Πολωνούς που είχαν διαφύγει λοιπόν από την Οθωμανική επικράτεια και οι οποίοι κατηγορούνται. Οπότε έγινε ένα είδος ανταλλαγής. Δόθηκαν από τους Αυστριακούς οι Πολωνοί στους Τούρκους, στους Οθωμανούς για εκτέλεση και από εδώ πέρα δόθηκαν ο Ρήγας και ο Κύκλος, οι οποίοι ήταν ακάλυπτοι. Τα πρόσωπα μαζί με το Ρήγα δεν είχαν προστάτες, δεν είχαν διαβατήριο αυστριακό, δεν είχαν κάποιο θείο. Όταν λέμε για τον Κυρίτσι Χατζημπολίζου πάει στο Ιάσι, στο θείο του τον Παύλο, που είναι μεγαλέμπορος ο Παύλο. Άλλοι είχαν τραπεζίτες θείους. Δεν νομίζω ότι μας παραξενεύει αυτό.
Λίγος πολύ και σήμερα κάπως αλλιώς. Κάπως έτσι θα γινόταν, ας πούμε, έτσι. Αυτοί είναι και ακάλυπτοι πολιτικά με το διαβατήριο και δεν έχουν τραπεζίτες θείους, δεν έχουν τίποτε. Και πρέπει να γίνει και ανταλλαγή Πολωνών συλληφθέντων με τους Έλληνες Οθωμανούς, ας πούμε, έτσι. Δυστυχώς. Είναι ένα σύμβολο. Πολύ δυνατό σύμβολο. Γι' αυτό και λειτουργήσε όλα τα χρόνια. Και λειτουργεί. Να έρθουν νέα στοιχεία και να τα ξαναπούμε. Προϊόρτη έναρξης επανάστασης. Ναι, πες μου. Σας ευχαριστώ εγώ.